στην συνέλευση που προκαλέσαμε, συνεδρία της στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, να τα πω αυτά. Να φωνάξω τους Αμερικανούς, τους Γερμανούς, τους Εγγλέζους, τους Γάλλους, που τόσα χρόνια μας κουνούσαν το δάχτυλο, να έρθουν εδώ, να επισκεφτούν ελεύθερα τα τζαμιά της Εκκλησίας, να μπουν στις οικογένειες, να μας δουν στις ταβέρνες πώς είμαστε μαζί, πώς ζούμε ευχάριστα, πώς ο ένας κάνει επιχειρήσεις μαζί με τον άλλον, πώς συνεργαζόμαστε, για να καταλάβουν τι θα πει ανοιχτή κοινωνία και τι θα πει δημοκρατία. Και αυτό το οποίο έχει κατακτήσει τη Θράκη να το κάνουν εργαλείο και όπλο για μια άλλου είδους πολιτική στον κόσμο. Και εμείς εδώ, αν έχουμε το μυαλό, παρουσιάζοντας αυτό που χτίσαμε εδώ ως μοντέλο, να κοιτάξουμε τη μιζέρια μας, να την κάνουμε ανάπτυξη. Και το 36% που έφτασε η ανεργία στον νομό Ροδόπης, να το ξαναπάμε στο 6,7% που ήταν το 2008 και το 2009, αξιοποιώντας αυτό το πλεονέκτημα. Για να το κάνουμε αυτό όμως, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να μιλήσουμε ανοιχτά και με ειλικρίνεια και στους χριστιανούς και στους μουσουλμάνους. Και η Νέα Δημοκρατία το κάνει αυτό. Και να πούμε και στους φίλους μας τους μουσουλμάνους αυτά που αισθανόμαστε. Και να ακούσουμε και αυτά που αισθάνονται και αυτοί. Και να τους πούμε καθαρά ότι εμείς δεν θέλουμε ως χριστιανοί να χειραγωγούμεθα από κάποιους εθνικιστές που πολλές φορές προσπαθούν να μας βάλουν σε ένα παιχνίδι φανατισμού εναντίον της μειονότητας. Αλλά και η μειονότητα, κάποια πρωτοπαλή καρά της, πρέπει να πάψουν να χειραγωγούνται από κέντρα έξω από εδώ, τα οποία προσπαθούν, διχάζοντας την τοπική κοινωνία, να χειραγωγούν την εκλογική της συμπεριφορά και κάθε φορά να κεφαλαιοποιούν ωφέλη για πολιτικές, για κυβερνήσεις ή για συμφέροντα που δεν έχουν να κάνουν σε τίποτα με τα συμφέροντα της ίδιας μειονότητας, της ίδιας τοπικής κοινωνίας, της ίδιας της δημοκρατίας, της ίδιας της ελευθερίας της επιλογής. Ειλικρινή κουβέντα. Και έτσι, με αυτή την ειλικρινή κουβέντα, όταν θα χτίσουμε εδώ μια σχέση εμπιστοσύνης δυνατή που νομίζω ότι την έχουμε χτίσει σε πολύ μεγάλο βαθμό, ιδιαίτερα μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Γιατί τα παιδιά που είναι εδώ από τη μειονότητα δεν ήρθαν εδώ γιατί τους έταξε ο Δίνος ότι θα τους διορίσει ή θα τους βγάλει ένα δάνειο για την επιχείρηση. Ήρθαν γιατί πιστεύουν σε αυτή την ελεύθερη, την ανοιχτή ιδεολογία που εκφράζει η Νέα Δημοκρατία. Στο Πασόκ τη δεκαετία του 80 δεν πηγαίναν για αυτό το λόγο. Πηγαίναν γιατί είχαν ωφέλη οικονομικά ή γιατί εκβιάζονταν από συμπεριφορές. Τους απειλούσαν πολλές φορές και τους λέγανε ελάτε γιατί αν δερθείτε θα έρθουμε εμείς. Αυτά εμείς δεν τα ξέρουμε. Εμείς ξέρουμε ότι από το 1974 που έφερε τη δημοκρατία στην Ελλάδα ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, αμέσως μετά, στην περίοδο του 1989-90 που επιδίωξε την πολιτική ισονομίας και ισοπολιτείας ο Μητσοτάκης και ο Σαμαράς τότε ο Υπουργός Εξωτερικών, και την περίοδο 2004-2009 που παρουσίασε το μοντέλο της ανοιχτής δημοκρατικής κοινωνίας ο Κώστας ο Καραμανλής, αλλά και τώρα η προσέγγιση μας ήταν ειλικρινής, ήταν φιλική και λέγαμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και όταν κάποιος ερχόταν από τη μια ή από την άλλη πλευρά να εκβιάσει έναν ψηφοφόρο να ψηφίσει έτσι, να ψηφίσει αλλιώς, εμείς λέγαμε να ψηφίσει ελεύθερα. Γιατί ήμασταν βέβαιοι ότι αν ψηφίσει ελεύθερα θα ψηφίσει εμάς. Τους σωστούς. Μπορεί κάποια φορά να μην ήμασταν εμείς σωστοί. Αν δεν ήμασταν σωστοί, μας καταψήφιζε. Όταν ήμασταν σωστοί, ψήφιζε εμάς. Εγώ το λέω γιατί θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για κομματικά, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για οικονομικά και έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Αλλά εγώ πιστεύω ότι αυτή η κρίση είναι ευκαιρία εδώ για την περιοχή. Και επειδή μετά από την παρέμβασή μου προχθές είπανε από το Προεδρείο του ΝΑΤΟ, θέλουμε αυτά να τα πείτε στη συνέλευση. Σε 2 εβδομάδες θα είμαι στη Χάγη για να πω ελάτε να δείτε στη Θράκη τι έχουμε κάνει οι άνθρωποι εκεί όταν μας άφησαν μόνους μας τα πολιτικά και τα εξουσιαστικά συμφέροντα της μιας της άλλης πλευράς. Ελάτε να το δείτε, γιατί αυτό πρέπει να γίνει παντού. Να σταθούμε ενωμένοι απέναντι στους κινδύνους, να προστατεύσουμε τους συμπολίτες μας από προσεγγίσεις βρώμικες και επικίνδυνες που μπορεί να τους κάνουν οι φανατικοί τζιχαντιστές. Εσείς λέτε ότι είναι τυχαίο ότι εδώ που διαβιούν χριστιανοί και μουσουλμάνοι τόσες δεκαετίες μαζί δεν έχει βγει ένας τζιχαντιστής από εδώ. Ένας μαχητής του τζιχάτ δεν υπάρχει που να κατάγεται από εδώ. Κρά κάνουν να βρούνε ανθρώπους με ευρωπαϊκά διαβατήρια. Πηγαίνουν στα πανεπιστήμια του Χάρβαρντ, στο Λονδίνο, στο Παρίσι, στη Γερμανία, να βρουν να στρατολογήσουν. Εδώ υπήρχαν μουσουλμάνοι. Γιατί δεν ήρθαν? Γιατί η συνείδηση που έχει δημιουργηθεί εδώ είναι τόσο ελεύθερη και τόσο δημοκρατική και τόσο ανθρώπινη,
που δύσκολα μπορούν να ανοίξουν πόρτα εδώ, είτε μέσα από το τζαμί, είτε μέσα από το σπίτι, είτε μέσα από το κόμμα και να κάνουν τέτοια στρατολόγηση. Το λέω γιατί αυτό το θέμα δεν συζητείται στην Ελλάδα. Και αυτό είναι υπαριθμόν ένα κίνδυνος. Το είπα προχθές στον Τούρκο, το φίλο μου, τον συνάδελφό μου, τον βουλευτή, τον Μπακ, που εκλέγεται στην Μπεσίκτας. Και του λέω: μην βάζετε θέμα τώρα ως Κύπρο. Δεν συμφέρει σε κανένα να κινείται τέτοια ζητήματα. Αυτά είναι κανόνες του διεθνούς δικαίου και κάποια στιγμή θα λυθούν. Όταν όμως ανοίγεται φωτιά μεταξύ μας, θα το πληρώσετε εσείς, γιατί μέσα στην Τουρκία περάσαν ήδη 2 εκατομμύρια πρόσφυγες Σύριοι και άλλο 1,5 εκατομμύριο περιμένει έξω από τα σύνορα. Πρέπει να κάνουμε μέτωπο εδώ. Εδώ είναι η πύλη και η γέφυρα της Ευρώπης. Και θα πρέπει αυτό το οποίο χτίζουμε εδώ και η πολιτεία και η κυβέρνηση θα πρέπει να καταλάβει ότι όσο αφαιρεί δυνάμεις από τη Θράκη, όσο μειώνει τους φοιτητές, όσο κλείνει τις σχολές, όσο δεν πληρώνει τους αγρότες, όσο δεν δίνει το 12% στις επιχειρήσεις, θα διευκολύνει αυτούς που θέλουν να προελάσουν εδώ και να δημιουργήσουν τέτοια ζητήματα. Γι' αυτό και πιστεύω ότι από αυτή την κουβέντα, έξω από τα πολιτικά συμπεράσματα, τα καθημερινά, το μήνυμα που πρέπει να στείλει η νομαρχιακή μας, και νομίζω ότι είμαι βέβαιος ότι θα το κάνει η νομαρχιακή, θα το κάνουμε όλοι και την αυτοδιοίκηση και οι πολιτευόμενοι και οι οργανωμένοι στο κόμμα και οι μουσουλμάνοι και οι χριστιανοί και η νεολαία μας, θα πρέπει να είναι καθαρά. Εμείς τι θέλουμε? Εμείς τη δουλειά μας ξέρουμε να την κάνουμε σωστά εδώ. Εμείς θέλουμε η Αθήνα να μην μας αφαιρεί δύναμη. Η Αθήνα να αποκαθιστά, όπως σωστά αποφάσισε προχθές ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης, να ξαναλειτουργήσει η Σχολή Αστυνομίας. Να έρθουν εδώ 300 καινούργιοι δόκιμοι. Να αυξηθούν οι φοιτητές. Να πληρωθούν τα προνοιακά επιδόματα των ποντίων. Να αποζημιωθούν γρήγορα οι αγρότες που επλήγησαν από τη χαλαζόπτωση. Να αποζημιωθούν οι κτηνοτρόφοι, οι οποίοι με τον νέο περιορισμό των βοσκοτόπων και με τον καταρροϊκό κινδυνεύουν να χάσουν πλήρως τα κοπάδια τους και τη δουλειά τους.